Υπάρχει μια παράξενη στιγμή στη ζωή, εκείνη που τα έχεις κάνει όλα σωστά. Έχεις διαβάσει τα βιβλία, έχεις γράψει στόχους, έχεις επαναλάβει τις επιβεβαιώσεις σου, έχεις οραματιστεί μέχρι εξάντλησης, κι όμως τίποτα δεν κινείται. Το σύμπαν παραμένει σιωπηλό, σαν να σε κοιτάζει από μακριά ατάραχο, καθώς εσύ συνεχίζεις να προσπαθείς με όλο σου το είναι. Κάπου εκεί αρχίζει να γεννιέται η κόπωση. Όχι η σωματική, αλλά η άλλη, η βαθύτερη. Η κόπωση της ψυχής που κουράστηκε να δουλεύει τον εαυτό της. Να ψάχνει συνεχώς το επόμενο βιβλίο, το επόμενο βίντεο, το επόμενο βήμα προς τη φώτιση. Μια ζωή παγιδευμένη στο να γίνω καλύτερος, χωρίς ποτέ να νιώθει απλώς αρκετός. Ο άνθρωπος αυτός, ίσως εσύ, ίσως εγώ, κάποια στιγμή σταματά μπροστά στον καθρέφτη και αναρωτιέται γιατί, ενώ προσπαθώ τόσο, τίποτα δεν αλλάζει. Η απάντηση δεν βρίσκεται στην έλλειψη προσπάθειας, βρίσκεται στην ίδια την προσπάθεια. Γιατί κάθε φορά που προσπαθείς να αλλάξεις, λες ταυτόχρονα στον εαυτό σου πως κάτι μέσα σου δεν είναι εντάξει, κάθε πρέπει να το δουλέψω, ψιθυρίζει, κάτι λείπει. Και το σύμπαν, που δεν καταλαβαίνει τις λέξεις αλλά την ενέργεια, απαντά με συνέπεια. Αφού νιώθεις έλλειψη, ας τη βιώσεις λίγο ακόμα. Έτσι ο κύκλος συνεχίζεται. Όσο περισσότερο προσπαθείς να προσελκύσεις, τόσο περισσότερο απομακρύνεσαι. Όσο περισσότερο θέλεις να θεραπευτείς, τόσο περισσότερο επιβεβαιώνεις την ύπαρξη μιας πληγής. Και όσο πιο έντονα επιθυμείς να αλλάξεις τη ζωή σου, τόσο πιο σταθερά τη συγκρατείς εκεί που είναι. Η ψευδαίσθηση του να δουλέψω περισσότερο τον εαυτό μου είναι ίσως η πιο ύπουλη από όλες, γιατί φοράει τη μάσκα της εξέλιξης κι όμως συχνά κρύβει φόβο, ανασφάλεια, ανάγκη ελέγχου. Δεν είναι η αλλαγή που φοβάσαι πως δεν έρχεται, είναι η παράδοση σε κάτι μεγαλύτερο που δεν τολμάς να εμπιστευτείς και ίσως η αλήθεια να μην βρίσκεται στο να προσπαθείς περισσότερο, αλλά στο να πάβεις να προσπαθείς, να αφήνεις τον εαυτό σου να υπάρχει, χωρίς να πρέπει να είναι κάτι άλλο από αυτό που ήδη είναι. Γιατί, κι αν η αλήθεια δεν βρίσκεται στο περισσότερο, αλλά στο λιγότερο, υπάρχει κάτι που δεν φαίνεται, αλλά είναι παντού, κάτι που δεν μπορείς να αγγίξεις, κι όμως αγγίζει τα πάντα. Το αποκαλούν κβαντικό πεδίο, μια αόρατη θάλασσα δυνατοτήτων, μέσα στην οποία το σύμπαν δεν είναι ένα σύνολο πραγμάτων, αλλά ένα ενιαίο, ζωντανό πλέγμα ενέργειας. Εδώ τίποτα δεν είναι σταθερό. Κάθε σωματίδιο είναι και κύμα, κάθε μορφή είναι και πιθανότητα. Όλα συνυπάρχουν ταυτόχρονα, μέχρι να τα κοιτάξεις, και μόλις τα κοιτάξεις, μόλις τα παρατηρήσεις, αποκτούν μορφή. Η επιστήμη το περιγράφει με εξισώσεις. Η συνείδηση το ζει σαν εμπειρία. Και κάπου ανάμεσα σε αυτές τις δύο γλώσσες, ίσως να βρίσκεται η γέφυρα ανάμεσα στο πνευματικό και το φυσικό. Γιατί αν το κβαντικό πεδίο είναι το υπόβαθρο όλων των πιθανών πραγματικοτήτων, τότε η συνείδησή μας είναι το πινέλο που τη ζωγραφίζει. Δεν είμαστε απλώς θεατές του κόσμου, είμαστε πομπή και δέκτες ταυτόχρονα. Μεταφράζουμε ενέργεια σε εμπειρία, κύματα σε γεγονότα, σκέψεις σε ύλη. Όταν νιώθεις ευγνωμοσύνη, αγάπη, χαρά, εκπέμπεις σε μια συχνότητα που το πεδίο αναγνωρίζει. Δεν ανταμείβει ή τιμωρεί αντανακλά. Σου δίνει ό,τι εκπέμπεις, όπως ένας καθρέφτης που δεν κάνει διακρίσεις. Όταν λοιπόν κρατάς μέσα σου φόβο, σύγκριση, έλλειψη, αυτό είναι το σήμα που στέλνεις και το πεδίο απλώς σου επιστρέφει περισσότερη από αυτή την ίδια δόνηση. Η πραγματικότητα λοιπόν δεν είναι κάτι εκεί έξω. Είναι το αποτέλεσμα του τρόπου που εσύ συντονίζεσαι με το αόρατο. Η παρατήρησή σου δεν είναι παθητική, είναι δημιουργική. Κάθε φορά που εστιάζεις την προσοχή σου σε κάτι, του δίνεις μορφή. Κάθε σκέψη είναι μία εντολή προς το πεδίο. Κι έτσι ο κόσμος δεν είναι τίποτα άλλο παρά η αντανάκλαση του εσωτερικού σου χάρτη. Το σύμπαν, με μία σιωπηλή συνέπεια,
Δεν σου δείχνει αυτό που θέλεις, αλλά αυτό που πιστεύεις. Κι όμως, μέσα σε αυτό το άπειρο πεδίο, όπου όλα τα πιθανά μέλλοντα ήδη υπάρχουν, βιώνουμε ένα μόνο, μικρό, περιορισμένο κομμάτι. Γιατί? Αν το πεδίο περιέχει τα πάντα, τότε γιατί βιώνουμε τόσο λίγο από αυτό? Ο φόβος δεν κάνει θόρυβο, δεν φωνάζει, δεν προειδοποιεί. Κρύβεται στις πιο ήσυχες σκέψεις, στα «αν δεν τα καταφέρω», στα «ίσως δεν είμαι έτοιμος ακόμα», στα «πρέπει να προσπαθήσω περισσότερο». Δεν μοιάζει με τέρας, μοιάζει με φωνή λογικής. Μια φωνή που φαίνεται να σε προστατεύει, αλλά στην πραγματικότητα σε φυλακίζει. Όταν ο φόβος γίνεται η βασική σου συχνότητα, αρχίζεις να βλέπεις τον κόσμο μέσα από αυτόν. Όπως ένα ραδιόφωνο που έχει ρυθμιστεί σε έναν σταθμό και πιάνει μόνο εκείνη τη συχνότητα, έτσι κι εσύ πιάνεις μόνο τα γεγονότα που ταιριάζουν με την εσωτερική σου δόνηση. Δεν είναι ότι η ζωή σε τιμωρεί, είναι ότι ανταποκρίνεται σε αυτό που εκπέμπεις. Ο άνθρωπος ως παρατηρητής δεν βλέπει την πραγματικότητα όπως είναι, αλλά όπως είναι ο ίδιος. Και όταν μέσα του υπάρχει φόβος, έλλειψη ή αυτοαμφισβήτηση, τότε το πεδίο καθρεφτίζει ακριβώς αυτό, καταστάσεις που επιβεβαιώνουν τον φόβο. Η πραγματικότητα λυγίζει, όχι γιατί το σύμπαν είναι σκληρό, αλλά γιατί απλώς σε ακολουθεί. Και αν ο νους μπορεί να ξεγελάσει, το σώμα ποτέ δεν ξεχνά. Κουβαλάει μνήμες που δεν χωράνε σε λέξεις, στιγμές όπου ένιωσες ανίσχυρος, απορριμμένος, απειλημένος. Αυτές οι μνήμες γίνονται δονήσεις, δονήσεις γίνονται συναισθήματα και αυτά τα συναισθήματα χτίζουν το ενεργειακό σου πεδίο. Έτσι, ενώ λες «είμαι ασφαλής», το σώμα ψιθυρίζει «φοβάμαι». Και αυτό το ψίθυρο, το σύμπαν, τον ακούει πιο καθαρά από ό,τι τις λέξεις σου. Γι' αυτό υπάρχουν άνθρωποι που μιλούν με θετικές δηλώσεις, γράφουν ευγνωμοσύνες, κάνουν οραματισμούς και όμως μέσα τους νιώθουν άδειγοι. Γιατί δεν είναι η φράση που αλλάζει την πραγματικότητα, αλλά η κατάσταση ύπαρξης από την οποία προέρχεται. Αν λες «είμαι άξιος» ενώ βαθιά μέσα σου δεν το πιστεύεις, το πεδίο δεν θα απαντήσει στην πρόθεση, αλλά στη δόνηση. Δεν ακούει τις λέξεις, νιώθει την ενέργεια πίσω τους. Η θεραπεία δεν ξεκινά όταν προσπαθείς να διώξεις τον φόβο, αλλά όταν τον αναγνωρίζεις ως μέρος σου. Όταν πάβεις να πολεμάς αυτό που νιώθεις και αρχίζεις να το κατανοείς. Γιατί ο φόβος, όσο και αν φαίνεται εχθρός, είναι απλώς ένα μήνυμα ότι έχεις ξεχάσει ποιος είσαι. Κι ίσως η απάντηση δεν είναι να αλλάξεις τις σκέψεις σου, αλλά να αλλάξεις το ποιος είσαι όταν τις σκέφτεσαι. Υπάρχει μια στιγμή όπου η θεωρία σταματά. Όπου οι λέξεις έλξη, δόνηση, πίστη πάβουν να είναι έννοιες και αρχίζουν να γίνονται βίωμα. Είναι η στιγμή που η δημιουργία πάβει να είναι κάτι που σκέφτεσαι και γίνεται κάτι που είσαι. Γιατί δεν δημιουργούμε από τις σκέψεις μας, δημιουργούμε από την κατάστασή μας. Η νοητική κατανόηση είναι μόνο το πρώτο βήμα. Το επόμενο και πιο ουσιαστικό είναι η ενσάρκωση. Ο εγκέφαλος είναι ο πομπός, στέλνει την πληροφορία, το όραμα, την πρόθεση. Η καρδιά είναι ο μαγνήτης, δημιουργεί το ηλεκτρομαγνητικό πεδίο που υλοποιεί αυτό που εκπέμπεις. Όταν οι δύο αυτές δυνάμεις ευθυγραμμίζονται, η ενέργεια ρέει χωρίς αντίσταση. Η σκέψη αποκτά συναίσθημα, το συναίσθημα αποκτά μορφή και τότε η πραγματικότητα αρχίζει να κινείται. Η καρδιά δεν σκέφτεται με λέξεις. Νιώθει. Εκπέμπει ένα πεδίο που μπορεί να μετρηθεί, αλλά και να αισθανθεί. Όταν υπάρχει συνοχή ανάμεσα στον εγκέφαλο και την καρδιά, η δόνησή σου γίνεται καθαρή, σταθερή, αναγνωρίσιμη από το κβαντικό πεδίο. Και τότε, οι πιθανότητες γύρω σου αρχίζουν να ευθυγραμμίζονται με αυτό που είσαι, όχι με αυτό που ζητάς. Η καρδιακή συνοχή δεν είναι μυστικισμός. Είναι η τέχνη του να νιώθεις το μέλλον σου σαν να είναι ήδη εδώ.
να αφήνεις το σώμα να βιώνει τη χαρά, την ασφάλεια, την αγάπη του αποτελέσματος πριν αυτό συμβεί. Γιατί το πεδίο δεν γνωρίζει τον χρόνο. Αν το νιώσεις τώρα, το πεδίο το αναγνωρίζει ως πραγματικό τώρα. Μικρή πρακτική. Κλείσε τα μάτια. Πάρε μια βαθιά ανάσα και φέρε την προσοχή σου στην καρδιά. Φαντάσου ότι αναπνέεις μέσα από αυτήν. Νιώσε το σώμα σου όπως θα ένιωθε αν ήσουν ήδη εκεί που θέλεις να φτάσεις. Όχι με λέξεις, όχι με εικόνες, με αίσθηση. Πώς θα ήταν η αναπνοή σου, πώς θα ήταν η ώμη σου, πώς θα ένιωθε η καρδιά σου. Μείνε εκεί. Αυτό είναι το σήμα. Αυτό είναι το αίτημα προς το πεδίο, χωρίς να υποθεί τίποτα. Γιατί η αληθινή δημιουργία δεν είναι να ζητάς, αλλά να ενσαρκώνεις. Δεν χρειάζεται να ζητήσεις τίποτα όταν έχεις γίνει το ίδιο το αίτημα. Κάθε μέρα νομίζεις πως είσαι εσύ αυτός που αποφασίζει, ότι το εγώ που σκέφτεται, σχεδιάζει και επιλέγει, κρατάει το τιμόνι της ζωής. Μα η αλήθεια είναι διαφορετική, πιο αθόρυβη, πιο υπόγεια. Το 95% των πράξεών σου, των αντιδράσεών σου, των συναισθημάτων σου δεν είναι δικές σου συνειδητές επιλογές. Είναι αντανακλάσεις ενός προγράμματος που γράφτηκε πολύ πριν μάθεις να το αμφισβητείς. Το υποσυνείδητο δεν είναι ο εχθρός σου, είναι ο αληθινός παρατηρητής, ο μηχανισμός που κρατά τη ζωή σου συνεπή με αυτά που κάποτε πίστεψες για τον εαυτό σου. Είναι ο φύλακας της ταυτότητας. Αν πιστεύεις βαθιά μέσα σου πως δεν αξίζεις, θα φροντίσει να δημιουργεί καταστάσεις που το επιβεβαιώνουν. Αν φοβάσαι την απόρριψη, θα σε οθεί ασυνείδητα να επιλέγεις ανθρώπους που την προκαλούν. Όχι γιατί θέλει να σε πληγώσει, αλλά γιατί αυτό γνωρίζει ως ασφάλεια. Το θέλω δεν είναι ποτέ αρκετό, γιατί θέλω σημαίνει ότι το συνειδητό μυαλό επιθυμεί κάτι. Αλλά πιστεύω σημαίνει ότι το υποσυνείδητο το θεωρεί αληθινό. Και το πεδίο πάντα ανταποκρίνεται στο δεύτερο. Μπορεί να λες θέλω αυθονία, αλλά αν βαθιά μέσα σου φοβάσαι τη στέρηση, το υποσυνείδητό σου θα σε κρατά κοντά σε αυτήν, γιατί εκεί νιώθει γνώριμα. Έτσι γεννιέται η εσωτερική μάχη. Το συνειδητό μυαλό βλέπει το όραμα, αλλά το υποσυνείδητο πατάει φρένο. Και κάθε φορά που προσπαθείς να προχωρήσεις, η αόρατη δύναμη του παλιού σου προγράμματος σε τραβά πίσω. Όχι από κακία, αλλά από αγάπη που δεν έχει καταλάβει ακόμα ότι δεν τη χρειάζεσαι πια. Το υποσυνείδητο δεν αλλάζει με τη λογική, αλλάζει με την εμπειρία. Δεν πείθεται με λέξεις, πείθεται με συναισθήματα. Γι' αυτό η σιωπή γίνεται τόσο ισχυρό εργαλείο, γιατί μέσα στη σιωπή δεν μπορείς να του κρυφτείς. Όταν σταματά ο θόρυβος του νου, αρχίζεις να ακούς τις φωνές που πάντα μιλούσαν από μέσα. Δεν είμαι αρκετός. Θα αποτύχω. Αν φανώ θα πληγωθώ. Και τότε για πρώτη φορά δεν τις πολεμάς, τις βλέπεις. Η επίγνωση είναι το πρώτο ρήγμα στο παλιό πρόγραμμα, γιατί ό,τι φέρεις στο φως πάβει να σε κυβερνά ασυνείδητα. Κάθε φορά που στρέφεις το βλέμμα μέσα, κάθε φορά που αναπνέεις μέσα στον φόβο αντί να τον αποφεύγεις, κάτι αλλάζει. Η σιωπή δεν είναι άδεια, είναι γεμάτη αλήθεια. Και εκεί, μέσα στη γαλήνη της, το υποσυνείδητο αρχίζει να μαλακώνει, να θυμάται πως δεν χρειάζεται πια να σε προστατεύει από το παλιό. Γιατί, αν το υποσυνείδητό σου δεν είναι ο αντίπαλος, αν είναι απλώς ένα παιδί που προσπαθεί με τον δικό του τρόπο να σε προστατέψει. Υπάρχει μια στιγμή στη διαδρομή όπου η προσπάθεια εξαντλείται. Όχι γιατί τα παράτησες, αλλά γιατί καταλαβαίνεις πως δεν χρειάζεται άλλο. Είναι η στιγμή που αφήνεις κάτω τα εργαλεία του ελέγχου, τα πρέπει, τα σχέδια, τις στρατηγικές και στέκεσαι γυμνός απέναντι στη ζωή. Και εκεί μέσα σε αυτή τη γυμνότητα για πρώτη φορά νιώθεις ελεύθερος. Η παράδοση δεν είναι ήττα, δεν είναι παρέτηση, είναι πρόσκληση, ένα άνοιγμα προς κάτι πολύ μεγαλύτερο από το εγώ.
Είναι το σημείο όπου σταματάς να λες «εγώ ξέρω καλύτερα» και επιτρέπεις στο ρεύμα της ύπαρξης να σε καθοδηγήσει. Και τότε ανακαλύπτεις κάτι απλό, σχεδόν συγκλονιστικό. Το ρεύμα δεν ήταν ποτέ εναντίον σου. Ήσουν εσύ που πάλευες αντίθετα σε αυτό. Ο έλεγχος είναι το πιο ακριβό ναρκωτικό του εγώ. Μας δίνει την ψευδαίσθηση ασφάλειας τη στιγμή που μας αποκόπτει από την ίδια τη ροή της ζωής. Όταν προσπαθείς να ελέγξεις τα πάντα, πότε, πώς, γιατί, με ποιον τρόπο, σφίγγεις τόσο πολύ τη ροή που δεν μπορεί να περάσει τίποτα καινούριο. Ο έλεγχος είναι φόβος μεταμφιεσμένος σε δύναμη και όσο περισσότερο κρατάς, τόσο περισσότερο χάνεις. Η αληθινή δύναμη δεν βρίσκεται στο να κατευθύνεις το νερό, αλλά στο να μάθεις να επιπλέεις μέσα του, να εμπιστεύεσαι ότι ο ποταμός ξέρει τη διαδρομή του. Η ενέργεια του άφησα δεν είναι παθητικότητα, είναι εμπιστοσύνη. Είναι η στιγμή που λες «δεν χρειάζεται να το καταλάβω για να το επιτρέψω». Και όταν επιτρέπεις, κάτι μέσα σου ανοίγει. Μία σιωπηλή ευθυγράμμιση με τη ροή του ίδιου του σύμπαντος. Από εκεί τα πράγματα αρχίζουν να κινούνται με τρόπο σχεδόν μαγικό. Συμπτώσεις, ευκαιρίες, απαντήσεις εμφανίζονται χωρίς να τις κυνηγήσεις. Όχι επειδή τις προσέλκυσες με προσπάθεια, αλλά επειδή δεν τις εμπόδισες με αντίσταση. Η ζωή δεν χρειάζεται να την πιέσεις για να λειτουργήσει. Χρειάζεται να την εμπιστευτείς. Κάθε άφησα είναι ένας μικρός θάνατος του ελέγχου και κάθε τέτοιος θάνατος γεννά ζωή. Γιατί τελικά η παράδοση δεν είναι το τέλος της δύναμης. Είναι το σημείο όπου αρχίζει πραγματικά. Τι θα γινόταν λοιπόν αν για μια μέρα δεν προσπαθούσες να αλλάξεις τίποτα? Κάθε αναζήτηση, κάθε προσπάθεια, κάθε επιθυμία ξεκινά από ένα σημείο έλλειψης. Δεν έχω αρκετά. Δεν είμαι αρκετός. Πρέπει να γίνω κάτι άλλο για να το αξίζω. Κι έτσι η ζωή γίνεται ένας συνεχής αγώνας για να αποκτήσεις κάτι που φαίνεται να βρίσκεται εκτός σου. Κι όμως υπάρχει μια στιγμή όπου η συνειδητότητα στρέφεται προς τα μέσα. Μια στιγμή όπου συνειδητοποιείς ότι δεν χρειάζεται να κυνηγήσεις τίποτα. Ότι η πληρότητα δεν είναι προορισμός, αλλά κατάσταση που θυμάσαι. Από το θέλω να αποκτήσω, μετακινείσαι στο θυμάμαι ότι ήδη είμαι. Και εκεί η επιθυμία χάνει την έντασή της, γιατί η ουσία της έχει ήδη βιωθεί. Το σώμα γίνεται ο ναός αυτής της συνειδητότητας. Κάθε ανάσα, κάθε παλμός, κάθε αίσθηση είναι η γέφυρα ανάμεσα στον παρατηρητή και το παρατηρούμενο. Δεν παρατηρείς πια κάτι που είναι έξω σου, παρατηρείς τη ζωή μέσα σου και μέσα από αυτήν τη ζωή γύρω σου. Όταν ο παρατηρητής και το παρατηρούμενο γίνονται ένα, το πεδίο δεν χρειάζεται πλέον να ανταποκριθεί σε εκκλήσεις ή επιθυμίες. Αντανακλά απλώς την πληρότητα που ήδη υπάρχει μέσα σου. Η ζωή τελικά δεν αντανακλά ό,τι κυνηγάς, αλλά ό,τι αποδέχεσαι. Δεν χρειάζεται να εξαναγκάσεις ή να πείσεις. Αρκεί να νιώσεις την αλήθεια της στιγμής, να επιτρέψεις στον εαυτό σου να υπάρξει πλήρης εδώ και τώρα. Και όταν το κάνεις, οι σχέσεις σου, οι επιλογές σου, οι καταστάσεις γύρω σου αρχίζουν να ευθυγραμμίζονται με αυτήν την πληρότητα. Δεν είναι μαγεία που έρχεται από έξω. Είναι η αντανάκλαση του εσωτερικού σου κόσμου. Ίσως λοιπόν η εκδήλωση δεν είναι η δημιουργία ενός νέου κόσμου, αλλά η ανάμνηση ενός που ήδη υπάρχει. Ένα κόσμο όπου η πληρότητα δεν είναι κάτι που προσπαθείς να αποκτήσεις, αλλά κάτι που ξαναθυμάσαι μέσα από κάθε ανάσα, κάθε σκέψη, κάθε αίσθηση του σώματός σου. Η ζωή που ονειρεύεσαι δεν εμφανίζεται με μια μεγάλη έκρηξη ή μια μαγική στιγμή. Εμφανίζεται στη σιωπηλή, συνεχή πρακτική της εσωτερικής ρύθμισης, μέσα από την ανάσα που παίρνεις συνειδητά, μέσα από την παρουσία σου στο τώρα, μέσα από τη σιωπηλή παρατήρηση των σκέψεων, των συναισθημάτων, των παλμών του σώματός σου. Κάθε στιγμή γίνεται ένα μικρό κουμπί συντονισμού. Όταν παρατηρείς χωρίς να κρίνεις, όταν νιώθεις χωρίς να αντιστέκεσαι,
αρχίζεις να ρυθμίζεις τη δόνησή σου και αυτό δεν είναι θεωρία, είναι βιολογία, φυσική και συνείδηση σε ένα. Το σώμα σου ανταποκρίνεται στη συνειδητότητα, η καρδιά σου αρχίζει να στέλνει συνεκτικά σήματα και ο νους σου σταματά να στέλνει αντιφατικά μηνύματα στο πεδίο. Το κλειδί δεν είναι να φτάσεις σε ένα νέο επίπεδο ή να αποκτήσεις μία κατάσταση. Είναι να παραμείνεις εκεί. Κάθε μικρή στιγμή που συντονίζεσαι με την πραγματικότητα που επιθυμείς, κάθε λεπτό που επιλέγεις να είσαι πλήρως παρόν, ενισχύει τον μαγνητισμό σου. Από την προσπάθεια περνάς στην εξάσκηση, από την επιθυμία στην ενσάρκωση, από την πίεση στην ευθυγράμμιση. Ο ρυθμός της καθημερινής συνοχής είναι αυτό που κάνει την εκδήλωση βιώσιμη. Δεν χρειάζεσαι τελετουργίες, φόρμουλες ή τεχνικές μαγικές. Χρειάζεσαι να επιτρέπεις στον εαυτό σου να είναι παρόν, να ρυθμίζει τον εσωτερικό του κόσμο, να αισθάνεται τη δόνηση της πληρότητας μέσα από κάθε μικρή πράξη. Και καθώς το κάνεις αυτό ξανά και ξανά, η συνείδηση σου αρχίζει να εκπέμπει μια συχνότητα που δεν μπορεί παρά να συναντήσει τον κόσμο που ήδη υπάρχει. Το μυστικό δεν είναι να φτάσεις εκεί, είναι να παραμένεις εκεί. Δεν υπάρχει εκδήλωση σε πλήρη απομόνωση. Ο άνθρωπος δεν είναι νησί, ούτε καν η συνείδησή του ζει μόνη της. Κάθε δόνηση που εκπέμπεις αλληλεπιδρά με τον κόσμο γύρω σου και κάθε δόνηση που δέχεσαι διαμορφώνει εσένα με τρόπο που συχνά δεν συνειδητοποιείς. Η παρουσία σου μπορεί να αλλάξει ένα δωμάτιο, μία απλή ανάσα, μια ειλικρινής χαρά, μια ήρεμη σιγουριά που φέρνεις μαζί σου, μετακινεί το ενεργειακό τοπίο. Και καθώς το δωμάτιο αλλάζει, αλλάζεις κι εσύ. Ο κόσμος σου αντανακλά την ενέργεια που συναντά, όχι μόνο τις προθέσεις σου, αλλά τις δονήσεις που αφήνεις να ρέουν αβίαστα. Η συλλογική συχνότητα δεν είναι θεωρία, είναι εμπειρία. Όταν βρίσκεσαι ανάμεσα σε ψυχές που θυμούνται ποιοι είναι, που κρατούν συνεκτικά το φως τους, η ενέργειά σου αρχίζει να συντονίζεται σε έναν μεγαλύτερο ρυθμό. Είναι σαν να είσαι μέρος ενός ορχιστρικού συνόλου, όπου κάθε νότα, κάθε παύση, κάθε δόνηση συμπληρώνει την αρμονία του συνόλου. Η ατομική σου δόνηση ενισχύεται και το πεδίο γύρω σου γίνεται πιο καθαρό, πιο μαγνητικό, πιο δεκτικό στις εκδηλώσεις που δεν είναι μόνο δικές σου, αλλά συλλογικές. Δεν είμαστε ξεχωριστοί εκδηλωτές. Είμαστε ένα πεδίο που θυμάται τον εαυτό του. Κάθε μας σκέψη, κάθε μας συναίσθημα, κάθε μας πράξη δεν μένει περιορισμένη μέσα στο σώμα μας. Αντυχεί, διευρύνεται και επιστρέφει ως ενισχυμένη πραγματικότητα. Η εκδήλωση αποκτά βάθος όταν θυμόμαστε ότι η δική μας συνείδηση είναι πάντα συνδεδεμένη με τις συνειδήσεις των άλλων και μαζί συνδημιουργούμε έναν κόσμο που υπερβαίνει τον ατομικό μας έλεγχο. Και έτσι, όσο περισσότερο εμπιστεύεσαι τη δική σου συχνότητα και συμμετέχεις στην κοινή αρμονία, τόσο πιο φυσική γίνεται η ροή της ζωής, όχι μόνο για εσένα, αλλά για όλους γύρω σου. Η στιγμή της αλήθειας δεν έρχεται μέσα από προσπάθεια, ούτε μέσα από έλεγχο. Δεν χρειάζεται να κυνηγήσεις, να εξαναγκάσεις ή να πείσεις το σύμπαν να σου δώσει αυτό που επιθυμείς. Η απόλυτη αλήθεια είναι αυτή. Δεν προσπαθείς να εκδηλώσεις. Είσαι ήδη η εκδήλωση. Κάθε σκέψη σου, κάθε συναίσθημα, κάθε επιλογή, όχι ως ενέργεια για κάτι που λείπει, αλλά ως έκφραση αυτού που ήδη είσαι, γίνεται ο καθρέφτης του ίδιου του σύμπαντος. Ο εαυτός σου δεν είναι απλώς παρατηρητής ή εκτελεστής. Είναι το κύμα και το κύμα που παρατηρείται. Είναι ο δημιουργός και το δημιούργημα ταυτόχρονα. Κάθε φορά που νιώθεις την ένταση να κυριαρχεί, τη σκέψη ότι δεν φτάνω εκεί που θέλω, θυμήσου. Η εκδήλωση δεν είναι μια εξωτερική διαδικασία. Είναι η ίδια η ύπαρξή σου σε συνεχή, συνειδητό ρυθμό. Δεν υπάρχει χωριστό σημείο όπου η πραγματικότητα σε περιμένει. Το τέλος της αναζήτησης δεν είναι ένα επίτευγμα. Είναι η αρχή της πλήρους παρουσίας
στην ύπαρξή σου, στον κόσμο που ήδη υπάρχει μέσα και γύρω σου. Κράτησε τη συχνότητα της εμπιστοσύνης, ακόμη και όταν τα πράγματα φαίνονται ίδια. Κράτησε την αίσθηση της πληρότητας, ακόμη και όταν οι συνθήκες δεν έχουν αλλάξει. Κράτησε την αίσθηση ότι είσαι ήδη εκεί. Δεν είσαι μέσα στο πεδίο, είσαι το πεδίο που ονειρεύεται τον εαυτό του. Και κάθε ανάσα, κάθε αίσθηση, κάθε στιγμή σου είναι μια υπενθύμηση ότι το σύμπαν δεν περιμένει τίποτα από σένα για να υπάρξει. Το σύμπαν υπάρχει μέσα σου, διαρκώς, άμεσα, αβίαστα. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι από αυτό το βίντεο, μπορείς να πατήσεις like, να κάνεις εγγραφή ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν πιστεύεις ότι αυτό το βίντεο μπορεί να βοηθήσει κάποιον, μοιράσου το μαζί του. Αν θέλεις να στηρίξεις τη δουλειά μου, μπορείς να κάνεις μια μικρή δωρεά από το link που θα βρεις στην περιγραφή. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου και αν με ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.